Γεια σας! Πάμε σήμερα να δούμε μαζί, όσον αφορά τη λιποπρωτεΐνη, το σιωπηλό κίνδυνο. Η λιποπρωτεΐνη, γνωστή και ως LPA, είναι ένας τύπος λιποπρωτεΐνης στο αίμα που μοιάζει με την κακή LDL χολυστερόλη, αλλά με μια επιπλέον πρωτεΐνη, την απολιποπρωτεΐνη. Το πρόβλημα με την LPA είναι ότι δεν επηρεάζεται σημαντικά από τη διατροφή ή την άσκηση και έχει ισχυρή γενετική βάση, δηλαδή, αν έχετε υψηλά επίπεδα, πιθανόν να τα έχετε κληρονομήσει. Οι υψηλά επίπεδα LPA σχετίζονται με αυξημένο κίνδυνο για καρδιαγγειακά νοσήματα, όπως έμφραγμα, εγκεφαλικό και στένωση αορτικής βαλβίδας, ακόμα και σε άτομα με καλή χολυστερόλη ή χωρίς άλλα εμφανή προβλήματα υγείας. Το ανησυχητικό είναι ότι συχνά δεν ελέγχεται στον προληπτικό έλεγχο και πολλά άτομα δεν γνωρίζουν ότι έχουν υψηλά επίπεδα. Η μέτρησή της γίνεται με μια απλή αιματολογική